Γεια σας παιδιά, δεύτερη best friends εδώ και είμαστε σε ένα εγκαταλειμμένο σπίτι και αυτό εδώ είναι κοντά στο σχολείο μας και θα μπούμε. Να, από εκεί, από τα παράθυρα που βλέπετε, εντάξει. Θα είναι πολύ ωραίο αυτό το βίντεο μάλλον. Θα βγει ωραίο, από εδώ χοντρός. Εσύ τα πήρες μαλάκα. Εντάξει, δεν πειράζει, από εδώ χοντρός. Περιμένουμε να περάσει ο κόσμος, δεν περνάει. Και θα μπούμε. Λοιπόν, τώρα παιδιά μπαίνουμε. Λοιπόν, μπαίνει πρώτος ο Βαγγέλης. Κοιτάξτε. Αφήνει την τσάντα του. Έλα. Του την κρατάμε. Και όπως βλέπετε προσπαθεί να ανέβει. Μπήκε. Έλα πίδα. Μπέσε, ωραία. Τώρα είναι η σειρά μου. Θα αφήσω εδώ την τσάντα σου ή μη την κλέψει κάποιος, πάρτε. Μην έρθει τα γυφτάκια. Έλα πάρτε που σου λέω. Λοιπόν, κράτα μου το κινητό να με βγάζεις. Θα πάρω και στυλό, δεν έχω πάρει και στυλό. Στυλό, κάτσε ρε μαλάκα, μην πατήσεις πάση. Πάστσες. Έλα. Ωραία, πάμε. Έχεις άλλο πατάκι εδώ, δεν ξέρω αν σας φαίνεται. Έλα. Πάρ' την τσάντα. Μαλάκα, τι μπουτί έχεις εδώ μέσα. Πολλά. Αν έχεις τέτοια. Όχι, είναι με δυνατή φάκα. Κάτσε ρε. Φέρε εδώ. Πες μέσα εσύ τελείως. Ναι. Επειδή περνάει κάποιος τώρα. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε. Όχι, πείτε μου. Σαν φυλακή να το πει. Λοιπόν, ανεβαίνω. Δείξε με. Δείξε με. Δείξε με. Εμένα να δείξεις. There's a beat right there. Το μαλάκα. Δεν έχω ξαναμπεί εγώ εδώ πέρα. Μόνο ο Βαγγέλης έχει μπει, αλλά δεν έχω. Με τον Νίκο, τον κάμεραμαν. Πού είναι? Πάμε σιγά σιγά. Παιδιά, δεν ξέρουμε τι έχει. Είναι πάμε σιγά σιγά. Εκεί είναι μαλάκα. Μαλάκα πες να είναι κανείς πάνω. Σαν φυλακή. Πάμε, δείξε εκεί σαν φυλακή. Παιδιά, έχουμε γέλη πάνω μας. Παιδιά, φοβόμαστε, δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Παιδιά, πάμε. Ναι, μαλάκα. Έλα, πάμε. Σκάσε, μαλάκα. Παιδιά, μπαίνουμε σιγά σιγά. Θα πούμε εκεί. Πάμε ρε μαλάκα, μην το κάνεις. Μαλάκα έχει ήξει. Μαλάκα τ' άκουσες. Μαλάκα τ' άκουσες. Έλα. Μαλάκα τι είναι αυτό το λόιτς του διάλογου. Τι πάμε, να τη πετάξω εγώ έξω. Μαλάκα πες να είναι κανείς. Παιδιά, πάμε, έλα. Έχουμε γιαστεί. Γαμίσου ρε. Μαλάκα μας φόβησε. Τι στο διάλογο. Δεν ανοίγει, είναι κλειστή. Πάμε. Πάμε. Παιδιά την έχουν κλειδώσει με ξύλα δυστυχώς. Το θέμα είναι ότι το κάναμε. 26 θα φύγουμε. Ωραία παιδιά, λοιπόν. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Ελπίζω. Κράτα λίγο το κινητό. Κράτα λίγο το κινητό. Να πηδήξω. Κράτα λίγο το κινητό. Thanks. Ωραία. Είσαι και μαλάκας. Τώρα θα κλείσουμε το κινητό. Πού είναι μαλάκα? Μου είπε αν θέλει να με βοηθήσει. Αν θέλω να με βοηθήσει. Ωραία παιδιά, τώρα θα πάμε στο φροντιστήριο. Και μάλλον το βίντεο δεν ξέρουμε πότε ακριβώς θα ανέβει. Σε λίγο καιρό
θα ανέβει. Μπορεί να ανέβει και σήμερα. Ναι, σήμερα ενώ είναι Παρασκευή. Μπορεί να ανέβει και αύριο, δεν ξέρουμε. Έλα, άστα έτσι σιγά. Ρε, κρίμα ρε που δεν μπορούμε να μπούμε από τις πόρτες. Γιατί αυτές εδώ οι πόρτες είναι κλειδωμένες. Ωραία, λοιπόν. Ευχαριστούμε το παρακολουθήσατε. Κάντε ένα like και ένα subscribe. Είμαι στάνταρ ότι θα το δει η Ιωάννα, επειδή πατήσει και το καμπανάκι. Ναι, η Ιωάννα ήταν το vlog, αν όποιος το είχε δει θα τη θυμάται μάλλον. Ναι, αυτά. Ωραία, κάντε ένα subscribe και ένα like. Μέχρι την επόμενη φορά που θα κάνουμε ένα άλλο βίντεο, γεια σας.